Αυτό εδώ δεν είναι ένα απλό ηλεκτρικό πατίνι. Και σήμερα βρίσκομαι στη Λάρισα, στην πόλη μου, η οποία έχει γεμίσει ποδηλατόδρομους και πεζόδρομους. Θα μπορούσα όμως να χρησιμοποιώ αυτό σαν βασικό μέσο. Πόσο εύκολο είναι και τι δυσκολίες μπορεί να αντιμετωπίσω. Σήμερα είμαι εδώ για να κάνω αυτό το τεστ. Όπως επίσης να δω τις αντοχές του, να δω πόση ανηφόρα μπορεί να ανέβει και πόσο χώμα μπορεί να αντέξει. Πήρα και κράνος γιατί πάνω απ' όλα η ασφάλεια και είμαι έτοιμος να ξεκινήσω. Το πατίνι ανοίγει από εδώ, κρατώντας πατημένο το κουμπί και μετά είτε μπορώ να χρησιμοποιήσω μια κάρτα που έχει για NFC για να το ξεκλειδώσω, την οποία την έχω μέσα τώρα, είτε να βάλω κωδικό, τον οποίο κωδικό το ρυθμίζω εγώ, τον έχω ρυθμίσει ήδη, οπότε θα βάλω τον κωδικό μου και είμαι έτοιμος για τη βόλτα μου. Το πατίνι είναι ολοκένουργιο, έχει μόλις 4 χιλιόμετρα. Νομίζω πως το έχω φορτίσει full. Ξεκινάμε με λίγο χώμα, χαλαρό χώμα. Πιστεύω πως θα είναι μια απολαυστική βόλτα, να δούμε τη Λάρισα, να δούμε κάποια μέρη. Το πατίνι έχει 3 ταχύτητες. Προφανώς και ξεκινάμε με την Eco, την πιο χαμηλή. Μετά θα δοκιμάσω και τις υπόλοιπες. Ξεκινάω λοιπόν τη βόλτα μου μέσα από το άλσος της Λάρισας στο Eco Mode και βλέπω πάει μέχρι 28. Εκεί τερματίζει. Φαντάζεστε τι θα γίνει στις επόμενες ταχύτητες. Ο κύριος στόχος μου σήμερα είναι να δω τις δυνατότητες που έχει αυτό το πατίνι, να δω πόσο φιλική είναι η Λάρισα για κάποιον που κυκλοφορεί με πατίνι, αλλά και να απολαύσω αυτή τη βόλτα στην πόλη μου που τελευταία δεν έρχομαι συχνά. Και κάτω, όπως μπορείτε να δείτε, το πεζοδρόμιο δεν είναι και το πιο λίο έδαφος. Πάει πάρα πολύ άνετα. Όπου βρίσκω κατηφόρες θα παίρνω τις κατηφόρες για να κάνουμε μια βόλτα εδώ μέσα. Νέο πάρκινγκ, δεν το έχω δει αυτό. Εδώ είναι το πάρκο του Αλκαζάρ. Νέα παγκάκια βλέπω έχουν βάλει. Μια λίμνη λίγο βρώμικη. Και εδώ ήταν το παλιό, νομίζω ήταν το πρώτο skate park της Λάρισας. Βλέπω κάποιοι το έχουν συντηρήσει, έχουν βάλει κάποια rails. Από το άλσος της Λάρισας, τώρα είμαι στο Αλκαζάρ. Πολύ σύντομα μπορώ να είμαι μέσα στο κέντρο. Στο οποίο θα κάνουμε ένα πέρασμα. Είναι κρύα μέρα. Δεν έχει πολύ κόσμο εδώ. Στις καλές μέρες γίνεται χαμός. Γενικά εδώ το Αλκαζάρ έχει ανακαινιστεί κάπως τον τελευταίο καιρό και δεν έχω έρθει, δεν έχω περάσει. Είναι πολύ ωραίο μέρος για να έρθεις να κάτσεις με πολλά δέντρα, σκιά το καλοκαίρι. Από εδώ πάμε για κέντρο, αλλά από εδώ κατεβαίνουμε για το ποτάμι. Άλλο ένα από τα πολύ ωραία μέρη της Λάρισας. Γενικά αυτό που μου αρέσει στη Λάρισα είναι ότι έχει πάρα πολύ πράσινο. Ευθύνεται και το ποτάμι γι' αυτό, το οποίο συντηρεί όλη αυτή την κατάσταση. Όπου υπάρχει νερό, υπάρχει ζωή, υπάρχουν δέντρα, υπάρχουν ζώα. Άλλους μήνες έχει αρκετό κόσμο. Μπήκαμε και στο Χαλίκι να δούμε, ανταπεξέρχεται πάρα πολύ καλά και στο Χαλίκι. Και εφόσον έχω έρθει εδώ στο ποτάμι κάτω, που η πλειοψηφία του κόσμου εδώ πέρα έρχεται για να περπατήσει, να τρέξει, να βγάλει βόλτες στους σκύλους, είναι ευκαιρία να τρέξω κι εγώ λίγο. Γι' αυτό, εφόσον είδαμε ότι στο Eco έχει τελική 28, είναι ώρα να δούμε στο Sport. Πήρα φόρα από την κατηφόρα και έφτασε μέχρι και 45. Θα ήθελα να δω βέβαια και το race, αλλά θέλει πολύ προσοχή τώρα και δεν γίνεται εδώ γιατί δεν είναι τελείως ευθεία. Εδώ ψαρεύουν τα παιδιά. Εδώ είναι η αγαπημένη μου μεριά του ποταμιού. Είναι πιο έτσι απόμακρη, πιο ζούγκλα η κατάσταση. Αν και σε όλα τα σημεία είναι σαν ζούγκλα. Το πατίνι έφτασε περίπου 50 χιλιόμετρα ταχύτητα. Πιστεύω ότι μπορεί να πάει και παραπάνω, αλλά θέλει ευθεία, καρφί ευθεία και καλό έδαφος. Και ίσως να ενεργοποιήσω και το διπλό μοτέρ, το οποίο είναι αυτό εδώ, το CDM. Πατώντας αυτό, η επιτάχυνση που έχει όταν πατάω γκάζι και έχω ενεργοποιημένα και τα δύο μοτέρ είναι πάρα πολύ απότομη, αλλά έτσι τελειώνει και πιο γρήγορα την μπαταρία. Γι' αυτό έχει και 2 υποδοχές κάτω για να φορτίζει η μπαταρία. Έχει 2 μπαταρίες και επιταχύνει πολύ πιο γρήγορα. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι με την τρίτη ταχύτητα, το race και ενεργοποιημένο και το δεύτερο μοτέρ, αισθάνεσαι μια αρκετά μεγάλη ανασφάλεια, γιατί αναπτύσσει πολύ γρήγορα ταχύτητα και μεγάλη ταχύτητα. Εδώ είναι το σχολείο που πήγαινα γυμνάσιο, έχει ερημώσει το γήπεδο. Θα μπορούσε να ήταν καουτσούκ, δεν ξέρω τι συντήρηση θέλει και αν θέλει, αλλά άμα ήταν καουτσούκ θα ήταν πολύ ενδιαφέρον για τα παιδιά να παίζουν μπάλα. Εμάς μας άρεσε πάρα πολύ να παίζουμε μπάλα. Και τελικά πριν μπω στο κέντρο, μιας και πέρασα ξόφαλτσα από το κέντρο, θα πάω μάλλον να κάνω
έναν γύρο. Αυτοί οι δρόμοι έχουν σώσει την πόλη, γιατί μπορείς να πας από τη μία γειτονιά στην άλλη χωρίς να μπλέξεις μέσα από πιο μικρούς δρόμους και από το κέντρο. Και εδώ έχει ένα πολύ ωραίο σημείο το οποίο μου αρέσει, που συνεχίζει στην ουσία το πεζοδρόμιο, παύλα ποδηλατόδρομο, και εδώ μπορώ να δοκιμάσω και την τρίτη ταχύτητα. Για να δούμε. Και με διπλό μοτέρ. 53. Έπιασε 61-62 χιλιόμετρα. 65 γράφει ότι έχει τελική. Σίγουρα αν είχε και λίγο κατηφόρα μπορείς να φτάσεις και περισσότερο, αλλά το θεωρώ μη αναγκαίο, να πω την αλήθεια, ένα πατίνι να τρέχει τόσο. Γιατί αρχίζει να γίνεται επικίνδυνο σε κάτι που θα συμβεί, είσαι πάρα πολύ εκτεθειμένος. Σίγουρα δεν έχω σκοπό να το έχω στο race ποτέ. Νομίζω το sport είναι το ιδανικό, που πάει μέχρι 40-45, και το διπλό κινητήρα θα το χρησιμοποιώ μόνο όταν ξέρω ότι δεν θα κάνω μεγάλες διαδρομές και δεν με πειράζει να τελειώσω και τις δύο μπαταρίες. Πάντως αισθάνομαι ασφάλεια από τα φρένα. Έχει και πίσω και μπροστά δισκόφρενο, όπως και ρυθμιζόμενες αναρτήσεις, και αυτό βοηθάει ώστε να μην αισθάνομαι τους κραδασμούς και να μπορώ να ανεβοκατεβαίνω μέχρι και πεζοδρόμια, να τα κατεβαίνω δηλαδή, χωρίς να αισθάνομαι κάποιο τράνταγμα δυνατό. Με ένα πατίνι χωρίς αναρτήσεις θα καταστρέψει τα γόνατά σου αργά ή γρήγορα. Οπότε το θεωρώ πολύ απαραίτητο. Τώρα είναι και βρεγμένοι οι δρόμοι, δεν είναι οι καλύτερες δυνατές συνθήκες για να το δοκιμάζω, αλλά ήθελα να δοκιμάσω την τελική του ταχύτητα και να συνεχίσω τη βόλτα μου. Είμαι πολύ κοντά στην παλιά μου γειτονιά, θα κάνω ένα πέρασμα από εκεί και στο τέλος να καταλήξω στο κέντρο. Δάκρυσα κιόλας με 60 χιλιόμετρα. Θα μπορούσα να φοράω αυτό, αλλά δεν θα ακούγεται καλά το μικρόφωνο, θα ακούγεται αντίλαλος. Νομίζω πως είναι καλή ευκαιρία εδώ να δούμε λίγο τι κάνει και στο χώμα, που εδώ είναι κάπως λασπωμένο και με χαλίκι. Δεν καταλαβαίνει τίποτα. Είναι τόσο καλές οι αναρτήσεις που έχει, που το αισθάνεσαι πολύ άνετα, σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Να, εδώ κατεβαίνει και απλά περνάει. Λίγο προσοχή στην ισορροπία. Δεν το περίμενα αυτό, να είναι τόσο άνετο μέσα σε λακκούβες, και τα φρένα του είναι ακαριαία. Ώρα για μια στάση και μετά θα συνεχίσω για να πάω να δω πόσο εύκολα μπορεί να ανέβει την ανηφόρα της παλιάς γειτονιάς μου για να φύγω μετά για κέντρο. Όπως και να δω πόσο εύκολα είναι να προσεγγίσω το κέντρο από αυτή την άκρη της Λάρισσας. Από την άλλη είδαμε ότι ήταν πολύ εύκολο. Το συγκεκριμένο πατίνι είναι αδιάβροχο, γι' αυτό δεν φοβήθηκα να το βάλω και εδώ μέσα στα γρασίδια που είναι αρκετά μουσκεμα. Είναι βαρύ όμως, είναι 33,3 κιλά. Δεν είναι για κάποιον που θέλει να το ανεβοκατεβάζει από σκάλες. Σίγουρα έχει αυτονομία 90 χιλιόμετρα λέει. Σίγουρα παίζει ρόλο και πόσες ανηφόρες θα συναντήσεις, που ζορίζεται περισσότερο, και αν θα χρησιμοποιήσεις το ένα ή τα δύο μοτέρ, πόσο οικονομία κάνεις στις αυξομοιώσεις της ταχύτητας. Και μπορεί να σηκώσει αναβάτη μέχρι και 130 κιλά. Γενικά είναι μια πολύ ποιοτική κατασκευή, θα έλεγα. Από άλλα πατίνια που έχω δει, αυτό φαίνεται πολύ ποιοτικό και καλό. Και μπροστά έχει και φως για τη νύχτα, αλλά και πάνω εκεί που πατάς για να βλέπεις τα πόδια σου. Τώρα όμως πρέπει να συνεχίσω αυτό το ταξίδι. Χάρηκα πολύ, καλά Χριστούγεννα. Πόσο μου αρέσουν αυτές οι γνωριμίες. Εδώ ο ποδηλατόδρομος τερματίζει και θα πάω από εδώ, αλλά δεν ξέρω αν βγάζει κάπου. Καλώς ήρθατε στην παλιά μου γειτονιά. Και εδώ τώρα στο τέλος του δρόμου έχει μια αρκετά μεγάλη ανηφόρα για να ανέβουμε στην άλλη γειτονιά, την οποία θα ήθελα να δοκιμάσω. Πιστεύω πως φαίνεται η ανηφόρα μπροστά, για να δούμε αν θα τα καταφέρει και πόσο εύκολα θα τα καταφέρει. Το έχω στη μεσαία ταχύτητα, στη δεύτερη. Και ανέβηκε πολύ άνετα. Πάρα πολύ άνετα. Η μπαταρία του θέλει 7 με 14 ώρες να φορτίσει, αναλόγως πόσους φορτιστές έχεις, γιατί έχει δύο υποδοχές για φορτιστή. Για να δούμε, έχει από κάπου να ανέβουμε. Και εδώ είναι το γήπεδο του Απόλλων. Δείτε λίγο τώρα που έχει βάλει το αυτοκίνητο αυτός. Δείτε. Αν του ξεφουσκώσω το λάστιχο θα φταίω εγώ. Ας μη συγχυστώ τώρα. Θα συνεχίσω τη διαδρομή μου σε ένα πολύ ωραίο ποδηλατόδρομο, άνετο. Η ταχύτητά του είναι εντυπωσιακή, αλλά πιο εντυπωσιακό από όλα νομίζω πως είναι οι αναρτήσεις. Πατίνι χωρίς αναρτήσεις, να μην μπορείς να ανεβοκατεβαίνεις πεζοδρόμια και μικρά σκαλοπάτια, δώρο άδωρο. Γεια σου Αλέκο, καλά είσαι?
Ο ποδηλατόδρομος συνεχίζεται και έτσι θα μπούμε στο κέντρο για να δούμε τι γίνεται. Και φανάρι για τα ποδήλατα. Έτσι μπορείς να καταλάβεις καλά μια πόλη πόσο φιλική είναι προς το ποδήλατο και το πατίνι. Η Λάρισα πιστεύω είναι από τις πιο φιλικές πόλεις για τέτοια μετακίνηση και το καταλαβαίνω αυτό από την ώρα που ξεκίνησα τη βόλτα και θα προσπαθήσω να δω πού οδηγεί ο ποδηλατόδρομος. Κάποιοι γκρινιάζουν που το κέντρο έχει πεζοδρομηθεί, αλλά εγώ θα έλεγα πως είναι πολύ καλό αυτό και εδώ συνεχίζει. Ευχαριστώ. Είναι μεσημέρι, ελπίζω να μην έχει πάρα πολύ κόσμο για να μπορέσω να κινηθώ. Και εδώ είναι ο πεζόδρομος, ο ποδηλατόδρομος μέσα στο κέντρο. Κάποια αυτοκίνητα μπαίνουν βέβαια για να κάνουν τη δουλειά τους, αλλά εδώ είμαστε τελείως κέντρο και είναι έτσι. Ποδήλατα, ταξί. Άλλο ένα σημείο που έχει ποδηλατόδρομο. Γενικά συνάντησα σε όλη την πόλη ποδηλατόδρομους. Δεν είχα κανένα πρόβλημα να μετακινηθώ. Εντυπωσιακό το ότι έχουν βάλει και φανάρια για τα ποδήλατα που πιάνει και τα πατίνια λογικά. Σίγουρα το συγκεκριμένο πατίνι δεν είναι για παιδιά. Είναι για ανθρώπους που θέλουν να το χρησιμοποιούν αρκετά συχνά, καθημερινά θα έλεγα. Γιατί είναι και λίγο ακριβό αλλά και έχει δύναμη και ταχύτητα. Μετά από μια μεγάλη βόλτα θα έλεγα και αρκετές δοκιμές, μπορώ να πω πως αυτό το πατίνι όντως δεν είναι ένα απλό πατίνι και είναι κάτι που θα βόλευε σίγουρα για καθημερινές μετακινήσεις σε μια πόλη σαν τη Λάρισα. Είναι χειμώνας και παρόλα αυτά με ένα μπουφάνι ήμουν άνετα. Παρά το βρεγμένο των δρόμων, κατάφερα να γυρίσω αρκετές μεριές της πόλης μέσα από ποδηλατόδρομους, αλλά και στο κέντρο να κινηθώ πολύ άνετα. Έκανα 25 χιλιόμετρα και πέσανε οι 2 από τις 5 γραμμές μπαταρίας. Οπότε θεωρώ πως σε 90 χιλιόμετρα ίσως να μην βγάζει, αλλά κάπου στα 70, 75, 80 θα μπορεί να τα βγάλει. Με την κόρνα του, διπλό μοτέρ, φλας, φώτα, αρκετά δυνατό φως για να φωτίζει τη νύχτα το δρόμο. Link για να το τσεκάρετε θα σας έχω στην περιγραφή, όπως και κωδικό έκπτωσης. Θα πάω να συνεχίσω τη βόλτα μου για τώρα. Εσύ κάνε subscribe και δες ένα άλλο βίντεο από αυτά εδώ.